Ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα, κυρίες και κύριοι. Κλείνουμε με την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και θα περάσουμε σιγά σιγά στην περιφέρεια Βορείου Αιγαίου. Θα παρακολουθήσουμε το έθιμο Κουδουνάτη και Γλεντιστάδες. Θα μάθουμε δύο πράγματα στη συνέχεια για αυτά τα έθιμα. Θα καλέσω από την Μυτιλήνη, που είναι το ίδιο νησί με τη Λέσβο, να το πούμε γι' αυτό, γιατί υπήρξε μια ασάφεια δημιουργική κάποια στιγμή. Τον κύριο Φώτη Βασίλογλου. Κύριε Φώτη, θα πάρετε το μικρόφωνο από τη βάση. Να μας πείτε δύο λόγια για το σύλλογό σας, για τα έθιμα που θα παρακολουθήσουμε, τι μας έχετε ετοιμάσει. Μετά από ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα από αυτόν τον υπέροχο κόσμο. Να μας ανοίξετε το μικρόφωνο παρακαλώ. Είναι ανοιχτό? Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους διοργανωτές, το Δήμο Αθηναίων και την Περιφέρεια Βορείου Αιγαίου. Είμαστε από ένα χωριό της Λέσβου, το Μεσότοπο. Και εμείς εδώ είμαστε μέλη του Συλλόγου Μεσοτοπιτών Λέσβου η Αναγέννηση, που εδρεύει εδώ στη Δάφνη. Επομένως μένουμε εδώ, αλλά η ψυχή μας είναι κάτω στα χωριά μας και στην πατρίδα. Να πούμε δύο λόγια για το έθιμο. Εγώ θέλω να δώσω ότι εκτός από Κουδουνάτη, ονομάζεται και Κουδουνάκι. Κουδουνάκι. Κουδουνάκι είναι αυτοί που φοράνε τα κουδούνια τα τσομπάνικα. Τα βγάζουμε από τα πρόβατα και τις αποκρίας τα φοράμε. Έθιμο αρχαιότατο από τα χρόνια του Διόνυσου. Αυτά κάναν οι προπάπτοι μας, αυτά κάνουμε κι εμείς. Η Κουδουνάκι είναι η άγρια δύναμη της αποκριάς. Με τα κουδούνια τους ξυπνάνε τη κοιμισμένη φύση, με τις κουτσκούδες τους που είναι φαλικά σύμβολα γονιμοποιούν τη χειμωνιάτικη φύση να φέρουν την άνοιξη. Δεν είναι του Διονύσου παιδες, είναι λίγο άτακτοι, λίγο αθυρόστομοι, θα δείτε φαλούς, θα δείτε τέτοια πράγματα και μετά η Σαρακοστή. Οπότε να πούμε don't try this at home. Τι θα πει αυτό? Μην το δοκιμάσετε σπίτι, ειδικά τις κουτσκούδες. Το βράδυ. Και επίσης, εκτός από τους κουδουνάτους, έχουμε τους γλεντιστάδες που είναι η ήμερη δύναμη της αποκριάς, με τα ερωτικά δύστιχα, τους χορούς και τα τραγούδια τους. Είναι η άλλη πλευρά της αγριάδας, η ήμερη. Πάντως υπάρχει αγάπη, έτσι όπως και αντιμεταφράζει, με κουτσκούδα. Κουτσκούδα, φαλικό σύμβολο, κουτσκούδα. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν? Αν είμαστε, λέει. Πάμε να κάνουμε φασαρία και εσείς από εδώ και εσείς από εκεί.